Μάγκες στην πάντα, όλο. Βάλ' το πως θέλεις να είναι σαν Δεν έκανα τραγουδάκι ρε μάγκες. Αφού δεν πατάτε ένα πλέον ρε παιδάκι. Ο Μόχας την ημέρα κοιμάται και το βράδυ την πέφτει για ύπνο. Πέφτει για ύπνο. Όλο μαλακές. Έλα ρε μαλακά. Είναι αυτό που είχε ρε. Ποιο ρε, Βέρντι. Πάει, γάμισε τα. Ρε, μήπως να μην πάμε. Ντύθηκες Δεν τώρα. πάμε για να μπάνεις κατά. Κρεμασμένε. Ντύθηκες, άιντε. Κρεμασμένε ήρεμα. Δεν σου πας εγώ πώς εγώ, γιατί εξηγέσαι. Άντε, Για να δω. κούμποντα. Πάρε νάκι. Πούγονο. Όχι κούμπονο, Τι πούγονο. λέει, πρώτη πιάσει κάτι άλλο εδώ εκεί πέρα στη φορμούα, ρε. Άσο ρε μου. Μαζί στο σακάκι. Έχεις παχύνει, Αντώνη. Να σας πω, κατεβαίνοντας πάρτε κορδελάκια που έχει κάτω στο Κουφέτα καλαθάκι που να έχει. βάλετε στο αυτοκίνητο. Ρε, κουφέτα Στα που τέτοια, έχει. στους καπρέφτες. Κουφέτα. Να σου πω, Άμα δεν βρεις πάρε καμιά πέτρα. εντάξει. Να πάνε τα κυπαρίσια και ένα γύρω που έχει. Έλα κουμπάρε, Έτοιμος είναι. θα δείτε σήμερα πρώτα την ύφη του γαμπρό.